Εάν επιθυμείτε leasing, μπορείτε να το αποκτήσετε. Παιδιά, αυτό θέλει υπότιτλο. Από 3 έως 5 χρόνια και να έχετε ένα νέο όχημα της επιλογής σας χωρίς να καταβληθεί το μεγάλο ποσό της αγοράς. Βασικό, σε περίπτωση service. Έλα, μαμά. Ένας χρόνος πέρασε και ακόμα τίποτα. Εγώ όταν παντρεύτηκα, σε 3 χρόνια έκανα 3 παιδιά. Ναι, κλείσε, γεια. Με συγχωρείτε. Τι λέγαμε? Ναι, θα αναλαμβάνουμε εμείς όλα τα έξοδα. Το μόνο που εσείς έχετε ως υποχρέωση είναι ένα μηνιαίο τιμολόγιο και φυσικά τα καύσιμά σας. Εννοείται, μπορείτε να τα περάσετε στα έξοδά σας και σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει και το όφελος του ΦΠΑ. Βασικό, σε περίπτωση ατυχήματος, βλάβης ή προκαθορισμένου σέρβις, έχετε άμεσα αντικατάσταση του οχήματός σας. Ναι. Έχουμε δουλειές, τελείωνε. Έρχομαι. Όλα τα υπόλοιπα τα αναλαμβάνουμε εμείς. Εσείς αυτό που έχετε να κάνετε είναι να ασχοληθείτε με τις δουλειές σας και τις υποχρεώσεις σας.